Το όνειρό μου να γίνει αυτή η μπλέτσα του ζήτου. Με είχε ανεκκινητοποιήσει ο άλλος, μου βαρούσε το κεφάλι. Τουλάχιστον αυτούς κοροϊδεύει ο Τραμπ, εμάς μας κοροϊδεύει ο Άδωνης. Το έχει αγοράσει ένα Τούρκος, το έχει κάνει Airbnb. Έρχονται ξένοι και μας παίρνουν. Ό,τι ωραία κτίρια έχει στη Ρόδο είναι που τα φτιάξανε τα λίγο 40. Σιγά σιγά πρέπει να αρχίσουμε να το συνηθίζουμε. Το κανάλι μεγαλώνει. Μια τελευταία στάση για σήμερα. Θέλω να πεις τι πήγαμε να πάθουμε το πρωί. Καταρχάς, ειδού το πρωί τι πήγαμε να χάσουμε το αεροπλάνο. Θα ερχόμασταν εδώ σαν τους πρόσφυγες. Τι κάνουμε εδώ. Πατήσανε και μας φέρανε για σεμινάριο στη σχολή την Pure, Brazilian Jiu-Jitsu. Παναγιώτης Λαγουδάκης, Γιάννης Ευστρατείου. Πάμε να κάνουμε ένα σεμινάριο με τα παιδιά, να δούμε λίγο τη Ρόδο, να παλέψουμε και να φύγουμε το συντομότερο για να μας διώξουν αυτοί από το νησί. Και το όνειρό σου να γίνεις ευτύχης μπλέτσας. Σιγά σιγά παίρνει σάρκα και οστά. Πάμε να δούμε λίγο, θα δούμε τα αξιοθέατα εδώ πέρα. Θα φάμε, δεν ξέρω. Ο Νικόλας έχει υποσχεθεί ότι τον εμπιστεύομαι. Θα καταλάβετε γιατί. Θα ξεκινήσουμε λίγο από τα βασικά. Αυτή εδώ η φάρα από πίσω σε κάθε νησί ορίζει και ρίχνει και ανεβάζει κυβέρνηση. Πού είσαι, Πού είσαι, παιχταρά μου. Καλώς ήρθες στη Ρόδο. Τον εμπιστευόμαστε. Πάμε μια βουτιά. Φίλε, εδώ λέει ότι έχουν 300 μέρες τον χρόνο ήλιο και λέει σήμερα είναι η πιο κρύα μέρα. Και εγώ τώρα έχω τρελαθεί. Εγώ έχω βγάλει την πέμπελη. Άμα θέλετε, πάμε. Εγώ δεν έχω θέμα. Εγώ μπαίνω και στο Ένσο. Η αλήθεια είναι. Μην γελάς. Δεν γελάω καθόλου. Πες τους. Έχουμε. Ice bath κανονικό. Αλήθεια. Ναι, ρε. Έλα, ρε φίλε, ζηλεύω. Ice bath χωρίς επιλογή. Χωρίς επιλογή όμως, δεν έχει επιλογή. Τι εννοείς χωρίς επιλογή. Δεν ανάβει θερμοσύμφωνας. Α, ωραία. Είμαι τώρα, καθαρίζω μέσα. Ακούω κάτι αρχαίες κραυγές του πολέμου. Κάτι αού από τα μπάνια. Ναι. Πλησιάζω να δω τι γίνεται. Και ακούω έναν να παραμιλάει μόνος του. Σε ποτάμι να πηδούσα, καλύτερα θα ήταν. Ποιο ποτάμι είναι αυτό? Σε γελάσω, παιδιά. Τώρα θες και να γίνεις κανονική, εδώ περνάμε από αυτό και έτσι. Του είπα ότι το όνειρό μου να γίνει ευτύχης μπλέτσας του ζήτου. Happy Traveler. Happy BJJ. Χωρίς το happy όμως. Έχει τάκο. Ανάλογα. Θα μας πούνε εδώ τα παιδιά αν έχει happy, αν δεν έχει. Αυτά είναι μεταξύ μας. Γράφει κάμερα, μπορώ να μιλήσω. Γι' αυτά ποιο μπορώ να ρωτήσω, τον Ευστρατείου, τον Λαγουδάκη, ποιο μπορώ να ρωτήσω για happy end. Happy end θέλεις, μασαζάκι happy end. Μασαζάκι happy end, ρώτα εμένα. Κάνεις εσύ. Κόψε γιατί. Έλα, κλείνει, έλα, πείτε. Ξεκινάμε δυναμικά. Μια καρέκλα με 3 πόδια βλέπω. Μόνο καλά, 4 συγγνώμη. Μόνο καλά μπορεί να πάει αυτό. Για να δούμε. Εδώ τι πληθυσμό έχει, ξέρεις. 100.000. Έλα ρε. Εντάξει, είναι μεγάλο νησί, ρε φίλε. Νομίζω, αν θυμάμαι καλά, είναι το 4ο ή το 5ο πιο μεγάλο νησί της Ελλάδας. Και πόσες σχολές Jiu-Jitsu έχει? 4 πες. 4, ναι. Πώς ξεκίνησε εδώ η όλη φάση? Ρε φίλε, με τον Αντώνη ξεκίνησε, τον Αντώνη Παπά. Αυτός έκανε παραδοσιακό και έκανε και λίγο Βραζίλια στην Αθήνα. Έκανε και τζούντο. Έκανε τζούντο, Αντώνης είναι μαύρη ζώνη στο τζούντο, ναι. Και όταν εγώ ξεκίνησα με τον Αντώνη προπόνηση ήταν ήδη μοβ ζώνη. Δηλαδή τα πρώτα πανελλήνια που πήγαιναν όλοι οι δασκάλοι που βλέπεις τώρα, που βλέπουν τον David και εσύ, ήταν μοβ ζώνες τότε. Και παίζανε τζουντόκα, παίζανε Brazilian κυρίως. Θυμάμαι πανελλήνιο κύπελλο που είχε γίνει στην Ελευσίνα, Σαλαμίνα, 80 κάτι συμμετοχές. Εγώ το πρώτο που πήγα ever ήταν 2010, που είχε του παραδοσιακού και ήταν και το Brazilian έτσι μια κάτι μικρό. Τότε μου έκανε εντύπωση, ρε φίλε, γιατί βλέπεις του παραδοσιακού καλά παιδάκια. Έβλεπες και το Brazilian ήταν όλοι ένα στραβωμένοι, χαρακωμένοι. Λες και ήμασταν να βγαίνουν από τον υπόνομο οι τύποι. Κοίτα, οι περισσότεροι που ξεκινούσαν Brazilian τότε θεωρώ και από ό,τι θυμάμαι βασικά ήταν παιδιά που κάνανε kickbox, κάνανε πυγμαχία, είχαν επαφή judo πάλι. Παιδιά που θέλανε να φύγουν και να κάνουν μια μετάβαση να δουν λίγο και το MMA. Ήταν παιδιά που παρακολουθούσαν UFC τότε. Τότε ψηλό έβγαινε στη φάση το MMA κτλ. Στην Ελλάδα τώρα. Γενικά τα μαχητικά στη Ρόδο τα αγκαλιάζει ο κόσμος. Τα αγκαλιάζει, ρε φίλε, είχε και τζούντο, είχε αρκετούς που είχε καλούς, όπως ήταν και ο Κέλετ, ήταν και ο Παπάς. Και στο Κικ έχουμε δύο καλά παιδιά. Ένας είναι ο Καλιστής που παίζει, είναι Ταϊλάνδη τώρα και παίζει σε διοργανώσεις και προσπαθεί. Και ο Κλεάνθης ο Κυριακού. Είναι δύο παιδιά που είναι γνωστό, ο Αντωνάς, αυτός που σου είπα πριν, και ο Φαρέλ, ο Άλεξ. Ο Άλεξ είναι τώρα νομίζω 10 ή 11-0 προ στην Αγγλία. Εδώ που είμαστε? Είμαστε στο Μαντράκι. Τώρα είμαστε κέντρο-κέντρο, όπως βλέπεις. Όλα τα μαγαζιά είναι εδώ. Εδώ είναι, παρομοιάσουμε Αθήνα, αλλά λες και είμαστε μπροστά από την Βουλή. Πότε ξεκινάει η σεζόν εδώ πέρα? Ρε φίλε, από τον Απρίλιο θα ξεκινήσει. Το καλοκαίρι με τις προπονήσεις πώς τη βιάζετε με τη δουλειά και αυτά? Με το ζόρι, αλλά βγαίνει, εντάξει. Γιατί μένουμε έξω στη Λίνδο, που είναι 40 χιλιόμετρα από εδώ. Ξυπνάμε, τρώμε, οδηγάμε σε μία ώρα να έρθουμε προπόνηση, παλεύουμε, οδηγάμε μία ώρα πίσω, μπάνιο, δουλειά. Μέχρι το πρωί. Γυρνάς τέτοια ώρα, έλα μάνα μου. Τι κάνετε? Είναι κάτι φίλου μου από Αθήνα που μόλις ήρθανε. Μάνα μου στο vlog. Ψυχοσύνθεση μου δεν το αντέχει αυτό.
το παράπονο. Τι ψαχορδί. Το εντάξει. πρωινό ότι ήταν elegant, ότι ήταν γκουρμέ. Τι σαν αυτά που παίρνει μια γεύση, μια ιδέα. Έχεις παράπονο, οπότε θα πάμε λίγο πιο hardcore τότε, εντάξει. Αλλά άμα μετά δεν κουνιάσαι στην προπόνηση, δεν φταίω εγώ. Εδώ ένα έσπα το καινούριο του 25 το ανακαινίζω εξοικονομώ, το παίρνει νομίζω. Εδώ είναι το δικαστήριο, ρε φίλε, αλλά είναι ό,τι ωραία κτίρια έχει στη Ρόδο είναι που τα φτιάξανε τα Ιταλοί 40. Μετά το χάος. Να καλά τα παιδιά. Αναπολούμε στιγμές. Προχωράμε. Και είναι η αρχή της ημέρας. Συνεχίζουμε. Αν είχαν μείνει Ιταλοί θα ήμασταν Πριγκιπάτο. Μαλάκες. Πριντσιπάτο τη Ρόδη. Πρέπει να βρούμε και το επόμενο να κάνουμε κάτι για τους Γερμανούς. Ένα ειδικό αφιέρωμα. Πάμε Καλάμρητα. Λοιπόν, είναι Τρίτη πρωί και στην Αθήνα έτσι είναι φλιγαυτήρια, Στίγκα. Φίλε, εδώ υπάρχει χρήμα. Και στην Αθήνα βλέπεις. Και στην Αθήνα κάτι κομπρίτες Τρίτη πρωί. Που είμαι μέσα σε αυτούς, Περισσότερο όμως θα σου πούνε ότι Που είμαι σε δουλεύουν στη αυτούς. ζώνη. Πάμε μια ψώνια Κώστα, δεξιά. Εδώ έχουμε τον Πρίαμο της Ρόδου. Ανοίγει. Στάκος δεν είναι για Σφαρόσκι, θα τον πάω τώρα εγώ στη Μαλάκη. Στο Ρολεξάκι. Πάμε για Rolex. Πιο πολύ για εδώ είμαστε. Αντρέα, αν μας βλέπεις, χαιρετίσματα στη Σιγκαπούρη. Αντρέα, χαιρετίσματα στη Σιγκαπούρη, αν μας βλέπεις. Θα μας παρακολουθείς. Μας ζητήθηκε να δώσουμε εικόνα σε κάποιους χορηγούς που στηρίζουν τα παιδιά τους, τοπικούς competitor του νησιού. Ξεκινάμε από τους χορηγούς του Ιωάννη Ευστρατείου, Μπερτολούτσι, δεν μπορούσε να είναι τίποτα άλλο. Και προχωράμε να μάθουμε τους επόμενους. Και εδώ είμαστε, και εδώ. Όλοι βλέπουν κάμερα και κοιτάνε ρε. Νομίζουν, σου λέει ποιος ήρθε τώρα. Να ξέραμε. Να σου πω, λες να πιάνει αυτό, πηγαίνουμε σε μαγαζιά και βγάλε την κάρτα μνήμης. Να μην δουλεύει, χωρίς μπαταρία. Να τρώμε τσάμπα και να πίνουμε τσάμπα. Εδώ, μισό λεπτάκι, σταματήστε. Αριστερά εδώ. Στην αρχή λέω ότι είναι πιτσαρία. Κοίτα, σε μπερδεύει λίγο το κόνσεπτ, έμπιστος φαίνεται. Βάραγες εδώ. Άνετα. Εγώ έχω κάνει τα πρώτα μου piercing εδώ. Για να τα σκιάσω. Το δημοτικό, ιταλικό, κτίριο προφανώς, 3 δημοτικά μαζί και 2 ειδικά σχολεία. Πολύ καλό. Ειδικά. Είναι πρότυπα τα σχολεία. Καλά το λέω. Ναι, είμαστε δασκάλοι. Α, μια χαρά. Εμείς είμαστε απόφοιτοι. Γιώτα, Το πού δημοτικό, είσαι? το δημοτικό το καταφέραμε. Η Γιώτα είναι αυτή. Η Γιώτα είναι που σου έλεγα, οι φίλοι. Πώς μεγάλωσες έτσι? Λοιπόν, αυτό γίνεται όλη η μέρα. Τα παιδιά μας στο κεφάλι τους και στο χώμα. Δεν σταματάνε πουθενά. Αυτό το πράγμα δεν ξέρω, το θαυμάζω που γίνεται αυτή τη στιγμή εδώ. Και το άκω τι είναι αυτό εδώ ρε. Κάποτε ήταν Starbucks, τώρα το έχει αγοράσει ένα Τούρκος, το έχει κάνει Airbnb. Έρχονται οι ξένοι και μας παίρνουν τα κίνητα. Δουλειές. Εκτός από τις δουλειές. Σχολή εδώ. Ναι. Ναι. Εδώ θα πήγαινε τώρα ντροπή. Airbnb, αλλά κανονικό όπως είναι. Αυτό δεν κάνει για ένσφαιρα. Τίποτα. Αυτό ούτε καν για Αυτή είναι πιλάτες ρε. ναι, εμείς ψάχνουμε κάτι. Έχει υπόγειο. Αυτό. Έχει υπόγειο. Σάντουιτς εννοείς. Όχι η Θεσσαλονίκη, τα λέμε σαν τους κανονικό, αλλά αντικάκι. Α, είστε γνήσιοι δηλαδή. Ναι, εμείς συνεννοούμαστε. Με τους Αθηναίους συνεννοούμαστε. Είστε κανονικοί δηλαδή. Ναι, καλαμάκι ξέρουμε, θα φάμε ένα καλαμάκι σουβλάκι. Όχι καλαμάκι βάζουμε στο φραπέ, φιλαράκι και παπαριές. Με κασέρι, όλα είναι κασέρια, είναι ταιριά. Εντάξει, χιού δική μας αυτή ρε. Παρά είναι μου φαίνεται. Πάμε για μια στάση για ένα διάλειμμα. Εδώ είμαστε. Εδώ ποιος έχει χορηγό εδώ. Πες εσύ. Είμαι εντάξει και έτσι και πιο τέτοιο πράγμα κοιμήθηκα εγώ. Παρόλο που δεν έχει THC και τα σχετικά. Θέλουμε. Εντάξει, εγώ έχω κόψει από το άθλημα, η αλήθεια. Δεν ζήτησου, δεν ήρθαμε. Γεια σας! Γεια σου. Ναι. Κανάλι είστε, ποιοι? Ατεχά, πώς σου λέγαμε χωρίς lower. Άντε χάβα εκλάρεις. Σας κάνει πήγε τις δεδομένες τις κάνω. Δεν με ανεβάσετε. Άμα θες. Τι λέτε ρε? Τι λέτε ρε bro? Παίξει αθλητική Κυριακή. Αν το βάλεις, Άσε τι λέω, θα παίξει, θα παίξει. θα παίξει κανονικά στο Βέβαια, YouTube, αλλά παίζει για αθλητική Κυριακή. Βλέπεις UFC, ξύλο και τέτοια. Ναι, kickbox μου τα είπα εγώ. Κάτσε ρε βλάκα. Brazilian Jiu-Jitsu. Ναι. Και εγώ πηγαίνω. Subscribe και like. Ρόδος μόνο. Ρόδος. Συμφωνώ. Να μπείτε Mega City. Go. Δεύτερο τε, κρίντζαρα όλο ο εγκεφαλός μου. Σιγά σιγά πρέπει να αρχίσουμε να το συνηθίζουμε. Το κανάλι μεγαλώνει. Εντάξει. Στρατηγός, καλύτερος άντρας του Ρόδου. Λοιπόν, το ίδιο ότι περνώ. Ανάλογα τι παίρνεις. Αυτό είναι δεκατιανό τώρα. Για κάποιους. Σήμερα με βγάζετε εκτός του προγράμματος παλιόπαιδα και τρώω. Εγώ δεν είμαι έτσι. Είμαι κότα ρύζι και τέτοια. Το επόμενο γεύμα τι ώρα είναι? Σε 2 ωρίτσες. 5 μέχρι 8, 3 ώρες καλά. 5. Τάφρο, αυτή είναι τάφρος όντως. Φύγαμε για να φέρει σκύλο για περπάτημα και κάνω και συναυλίες. Αν δεν έχει σκύλο, εδώ βγαίνει. Ναι, δεν βγαίνει κάπου. Ναι, όλη η παλιά πόλη μέσα εδώ. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Πάμε ανάποδα, Ναι, βρε. Πατάμε κόσμο ή όχι εδώ? Όχι, εντάξει, βλέπεις ότι χωράμε just. Ελλάδα είμαστε. Να σου πω, μου θυμίζει Μάλτα εδώ. Είπαμε. Μας θυμίζει Μάλτα λίγο. Μπορείς να μας δώσει λίγο. Γιατί είπαμε, οι υπότες της Ρόδου φύγανε και μετά πήγαν στη Μάλτα, τους κάνανε ντου οι Τούρκοι. Τάγμα Ιωαννιτών υπότων Ρόδου. Αλλά εμείς είμαστε πρώτοι δηλαδή. Εννοείται ρε φίλε, τα φέραμε όλα προς. Εδώ είναι όλα τα μπαράκια, κλαμπάκια κτλ. Κάτι με κόκκινες λάμπες που είναι. Είναι από την άλλη μεριά. Red lights. Είναι Red Light District. Είναι πιο φθηνά ή πιο ακριβά από την Αθήνα, άμα είναι να επενδύσουμε εδώ. Inflation κιόλας φαντάζομαι. Φαντάζομαι. Ρε φίλε, δεν θα είναι. Τώρα είναι off season. Είναι off season, ναι. Θα είναι κανένα Θα 30. χτυπήσουμε λες τιμή. 30. Ναι. Κάτσε ρε φίλε.
Αν πάμε μαζί έχουμε έκπτωση για ντόπιους ή όχι? Δεν ξέρω. Να σου πω, πιέστηκε λίγο ο Νίκος. Πολύ κοστό. Το κατανοώ. Σε πιέσαμε λίγο παραπάνω, Ναι. Θέλω να πάμε μόνο για το μπαζάρι. Εγώ τρελά με το μπαζάρι. Πάλι ανάποδα ερχόμαστε, αλλά ποιος νοιάζεται. Και εδώ είναι πιο διάσημη οδός. Όλοι εδώ έρχονται για αυτό, η οδός Υποτών. Και καλά. Είναι και μνημείο από την UNESCO, όντως. Πολιτιστικής κληρονομιάς. Να βγάλουμε φωτογραφία. Φαντάζομαι να περπατάς τώρα σε αυτούς τους δρόμους με 40 βαθμούς. Τι ωραία που περνάς. Και πανοπλία, Και πανοπλία, ναι. Έλα φάμε ρε, όχι τάκο. Σήκω ρε, δεν ακούς ρε. Το boost. Σήκω ρε. Ωραία, μάνα μου. Κοιμάσαι 2 ώρες μ***. Αλήθεια, ήταν το power nap, ρε. Για δείξε. Η ώρα μας σηκώνουν εδώ. 5:30 φίλε το πρωί. Όλο τρως. Απλά λαϊκά σουβλάκια, ριζάκι, πατατούλες, ροδίτικα. Είναι χωρικός εδώ που τα πήραμε να τον στηρίξουμε να πούμε δεν είπα κανένα λόγο. Πληρωμένα για αυτά. Προχωράμε. Μέσα έχουμε μπει. Κωνσταντίνε, μετράω, μην αγχώνεσαι. Προχωράμε. Τον Τρακούλης έρχεται. Αθήνα θα μπει μέσα ο Κωνσταντίνος. Θα τον πάω εγώ Τζακαρού. Και ξέρει τα σποτ. Εντάξει, να σου πω, εκείνη φτηνά, βλέπεις. Τρακούλης είναι ακριβά, όχι. Θα είναι κλειστός. Γεια σας. Να σου πω κάνω το σεμινάριο, πάμε για καμιά μπύρα στην πλατεία. Μετά αυτά. Μετά έχει άλλα, άστο. Επόμενο ταξίδι που θα πάμε. Κάτσε να επιβιώσουμε τώρα από αυτό. Πες ιδανικά. Κολομβία, Μαρόκο. Και ένα Μαϊάμι έτσι για το σβήσιμο. Τώρα στα κοντά το Μαϊάμι. Όντως έχει καζίνο εδώ. Είναι καζίνο Ρόδος. Καλό είναι, δίνει τίποτα. Ποκεράκι παίζω εγώ κάθε Παρασκευή, έχει κάτι τουρνουά. Εκεί όπως και στο Jiu-Jitsu έτσι πάω και εκεί. Ρητός και κάτω. Φαίνεται ωραίο όμως, Κυριλέ. Και τώρα και χειμώνα λειτουργεί, έχει κόσμο Ναι, κανονικά. κάθε μέρα. Έλα. Κάθε μέρα πάνε. Έχει πολλούς χάστες εδώ. Τα βγάζουν ένα καλοκαίρι, τα χάνουν χειμώνα. Εδώ τι έχουμε, πεντάστερο. Άδεια έχει, εδώ τώρα τα. Κοίτα, εδώ πέρα τώρα οι άδειες πάνε και με το κονέ, όποιος έχει καλά κονέ. Αποκλείεται αυτό. Δεν παίζει αυτό στην Ελλάδα, ρε πουθενά. Να μου κάνει εντύπωση που δεν βλέπω να χτίζουν βράδυ. Χτίζουνε μόνο βράδυ. Γιατί απαγορεύεται την αρχαιολογία. Απαγορεύεται γενικά, ρε φίλε. Οπότε πρέπει να το βρει έτοιμο το πρωί. Στην τιμή πώς τη βλέπεις εδώ. Πολύ ακριβή. Ο Τραμπ νόμιζα θα τα φτιάξει αυτά. Δυστυχώς ακόμα κοροϊδία τρώμε. Τουλάχιστον αυτούς κοροϊδεύει ο Τραμπ. Εμάς που μας κοροϊδεύει ο Άδωνης, εκεί τι έχουμε να πούμε. Είμαστε και περήφανοι. Πώς τι ψάχνει. Ευτύχησε η βλέτσα σε, ψάχνει εκεί. Σοβαρά, τι ψάχνει. Καλά, τι λέει. Να στο δω. Αυτό είναι καινούργια μόδα, έχει γίνει viral πια στο Instagram. Και κάνει και άλλες δουλειές. Σαν να κάνεις παράσταση είναι. Το θέμα είναι μην κλείσει με αυγό και γιαούρτι σε πύλινο. Πώς είναι πιστεύεις? Αν έρχονται ελληνικά με νοιάζει. Μαζεύτηκε κόσμο. 20-30 άτομα. Είσαι αγαπημένος μου. Στο YouTube. Κάνεις τρομερή παρέα. Και ο δικός μου είναι. Θα σου πω, την εισαγωγή την κάνεις εσύ. Εσύ. Όχι, εγώ φιλεξενούμε. Τι λένε, Λοιπόν, παιδιά, πάμε λίγο ησυχία. Ελάτε λίγο πιο μπροστά. Ωραία, εντάξει. Αυτό. Ευχαριστώ πολύ που ήρθατε. Χαίρομαι πολύ που βλέπω εδώ τα παιδιά από κοντά και όλη τη φάση. Σήμερα θα δούμε κάποια σενάρια και περιπτώσεις από γκιλιοτίνα και εξόδους από γκιλιοτίνα. Κάποιος που δεν έχει κύλες. Θα κάνουμε τα τεχνητή εμείς. Όχι ο Τάκος, σε όλα τα βίντεο άμα δεις, μόνο γκιλιοτίνα παίρνει. Ναι. Πρώτα και τον αφιανό μου. Θέλω να δω αν πιάνει. Πάρα πολύ σημαντικό είναι να μην βιάζεστε. Δεν μας ενδιαφέρει τα κρίτα. Γιατί μπορεί εγώ να παίζω με τον Παναγιώτη. Ο Παναγιώτης είναι πολύ πιο γρήγορος από εμένα. Μπορεί να είμαστε πιο κουρασμένοι, να είμαστε πιο πολλά κιλά, πιο αργοί, να είναι άλλος πιο ξεκούραστος, να είναι πιο γρήγορος γενικότερα. Η βασική μου αρχή είναι να κάνω τον άλλο πιο αργό από εμένα. Έχουμε 3-24 άτομα. Χωρίς εμάς. Επιτυχημένο. Αυτό είναι το ένσο ολόκληρο. Όχι, βασικά είναι πιο μεγάλο λίγο. Έχω συνηθίσει υπόγειο. Ναι, και εγώ αναπνέω πολύ εδώ, δεν ξέρω, θα πάθω υπεροξυγόνωση. Στο καινούριο δεν πάω να συνηθίσω. Τώρα με τη σκόνη που έχει από τα σογατεπίτια από αυτά είμαστε καλά. Ακόμα είμαστε στο ίδιο κλίμα. Δείξε λίγο ζέστα μας τα παιδιά. Γιατί ξέρεις, είναι έτοιμα να ξεκινήσει τα σπάρινγκ. Λίγο έτσι, πολύ σημαντικό. Εδώ, πολύ σημαντικό. Λέω να παλέψουμε λίγο τώρα.
Δεν μπορώ να μασέλα όμως. Αυτό το χρησιμοποιήσεις για βουνίδια. Ναι, είναι ευτυχημένο η staff. Το μπάγκι εκεί πέρα, πόση ώρα ήσασταν μέσα? Ήτανε για ώρα. Πολύ καλό. Μ' άρεσε. Μην έχω κάνει πολύ Spider για τον Killer. Βασικά πάμε έχω κάνει πολύ κι άλλα. Η Spider παίζω πάρα πολύ καλά. Πάμε λίγο Spider. Όπα, round 2 εδώ πέρα. Θα δώσει καλά αυτός. Δεν έχουμε κάθε μέρα δάσκαλο. Έτσι πάει. Ακόμα όχι νομίζω ότι είναι. Νέα τάση γενικά που εξυπηρετεί και η DCC Ruleset και η JF Ruleset και η Naga Ruleset. Γενικά είναι το να γυρνάμε χελώνα. Δεν ισχύει η παλιά νοοτροπία του μην γυρίσω χελώνα, θα εκθέσω την πλάτη μου. Δεν υπάρχουν αυτά. Θέλω να πάω οπωσδήποτε στην τετραποδική για να μπορέσω να σηκωθώ και να παλέψω να έχω κίνηση. Η χελώνα έχει τεράστιο παιχνίδι. Όλο αυτό το σενάριο, ανάλογα αν δεν είναι άλλο seatbelt, αν δεν είναι άλλο double lander, αν δεν είναι άλλο half Nelson, μοχλούς, ανάλογα και κατά περίπτωση λειτουργώ. Αν έχει ένα hook, αν έχει δύο hook, αν δεν έχει κανένα hook, υπάρχει τεράστια ύλη από τη χελώνα. Παιδιά, ευχαριστούμε. Πλέον θα εκπροσωπούμε και την ομάδα του Τέσσερ της Αθήνας. Εγώ με τη σειρά μου να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στον Παναγιώτη, στον Γιάννη, στον Νικόλα για τη συνεργασία αυτή και για την πρόσκληση αλλά και για την πρόταση να συνεργαστούμε. Δεν το είχα σκεφτεί, η αλήθεια είναι ποτέ ότι θα γίνει κάτι τέτοιο. Αλλά με αφορμή, ναι, με το γνώρισα τον Γιάννη κτλ. Είχα προτάσει στο παρελθόν, αλλά δεν ήμουν ποτέ φαν. Ναι, το να μεγαλώνουν πράγματα χωρίς λόγο. Εδώ θεωρώ ότι υπάρχει λόγος γιατί τα παιδιά παίζουν, κυνηγάνε, ψάχνονται, είναι ανοιχτοί στην πληροφορία. Τους βλέπουμε παίζουν στην κυριολεξία παντού. Δηλαδή αυτό το θαυμάζω γιατί στην πρώτη ευκαιρία κάθε φορά έρχονται σε κάθε τουρνουά. Και είναι μεγάλη χαρά και για εμάς και τα παιδιά στην Αθήνα να είμαστε παρέα και να μπορούμε να προπονούμαστε. Θέλετε να πάω τόσο παλιά πολύ? Πάω. Πάμε ρε, εγώ δεν έχω τίποτα να κάνω. Εδώ πρέπει να γίνονται όλες οι φέρμες το καλοκαίρι. Εδώ τις φερμάρουμε, ναι.
Ξεκινάει η σεζόν. Εδώ βγαίνουν τα έξοδα για τους αγώνες. Να μας πει εδώ Γιάννη στο story πώς ξεκίνησε ο Jiu-Jitsu. Καλή ώρα τέτοια εποχή πριν 11 χρόνια. Είχα βγει με την παρέα να πάμε για ένα ποτό. Και έτσι όπως φεύγαμε από το ένα κλαμπ να πάμε στο άλλο, τυχαίνει και μου την πέφτουν 3 άτομα. Καλώς ή κακώς, κάποια στιγμή στη ζωή έρχεται μια φάση που δεν μπορείς να την αποφύγεις. Και δεν μπορούσα να την αποφύγω. Μου ορμήξαν 3 άτομα. Προσπάθησα να αμυνθώ, βρέθηκα στο έδαφος και εκεί δεν μπορούσα να κάνω τίποτα. Με είχε ανεκκινητοποιήσει ο άλλος, μου παρούσε το κεφάλι. Ήταν κάποια άγρια περιστατικά εκείνη την περίοδο. Στη συνέχεια, δούλευε τότε ο δάσκαλος μου σε ένα νυχτερινό μαγαζί πόρτα. Πέρασα απ' έξω, του είπα το συμβάν, μου λέει έπεσες κάτω στο έδαφος και τα σχετικά. Του λέω ναι, μου λέει έλα αύριο προπόνηση. Και έτσι την επόμενη μέρα πήγα προπόνηση και 11 χρόνια μετά βρίσκομαι εδώ πέρα, μαύρη ζώνη, και να παλεύω για ένα καλύτερο αύριο. Πώς το λέει, πάμε να χέσει και αυτός ξεκολλιάστηκε. Ρε φίλε, αφού δεν βοηθάτε. Ένα καλύτερο κόσμο! Πάμε, μπορώ να το ξαναπώ εδώ που είναι πιο φωτεινά. Έτσι θα μιλά, ξέρεις. Το story είναι αυτό. Μέσα από τέτοιες καταστάσεις και τα μαχητικά βρίσκουμε τον εαυτό μας, την αυτοπεποίθηση, γιατί και αυτά συμβαίνουν. Μπορεί να βρεθεί σε μια δύσκολη στιγμή, να μην ξέρεις να αμυνθείς, και είναι πάρα πολύ σημαντικό, ειδικά για τα παιδιά στην εφηβεία, να πιστεύουν στον εαυτό τους και να είναι έτοιμα να αμυνθούν και να αντιμετωπίσουν οποιαδήποτε κατάσταση. Άσχετα με την καβλάντα. Τώρα εδώ. Λοιπόν, πάμε να κλείσουμε. Μια τελευταία στάση για σήμερα και αύριο πάλι Αθήνα.